Καλησπέρα παιδιά, τα Σάρτζ 256 εδώ. Και σήμερα παίζουμε Minecraft Pocket Edition. Πάμε. Φτιάξουμε ένα νέο κόσμο. Το ονομάσουμε Friends Planet. Forever Friends Planet. Friends Planet. Done. Οκ. Μη μας βγάλει κανένα. Ωραία. Τουλάχιστον καλώς. Παιδιά, ήθελα να κάνω πιο παλιά. Ήθελα να κάνω και πιο πριν Minecraft. Αλλά τα seed ήταν νησιά. Τελείως νησιά. Δηλαδή είχα φτιάξει, λέω θα κάνουμε εδώ λίγο τα seeds. Και με έβγαλε σε ένα νησί. Δεν είχε πουθενά δέντρα, πουθενά ζώα. Απλά πήγαινε σε νησί. Και το έφτιαξα τώρα. Δεν ήταν κάτι. Απλά μου είπαν ο Γιώργος, Τζότζο και Ντόκα, τι να κάνω για να σταματήσει αυτό. Απλά άφησα ένα ξύλο στον δρόμο για να σταματήσουν αυτά τα seed και μου είπε να πατήσεις αυτό και αυτό και έγινε. Μου είπε να πατήσεις, ας πούμε, να πατάω seed 1, 2, 3 και απλά αφήνω ξύλα στον δρόμο. Μόνο για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα αφήσουμε κανένα ξύλο στον δρόμο. Ωραία, βρήκαμε και σπηλιά. Όπα. Απλά έπεσα σε μία τρύπα και βρήκα iron. Είναι ωραίο αυτό γιατί. Κοιτά. Εδώ. Δεν περιμένει φαΐ. Κόψε και πέτρα φτιάξουμε. Ναι, πέτρινη αξίνα, να πάρουμε εδώ το iron. Αχ, Παναγία μου, οι ενημερώσεις. Απλά έκανα εγώ, λέω να κάνουμε εδώ και ακούει μια με τρόμαξε πάντα σήμερα. Εκεί έχει iron, ωραία, μη σκοτωθούμε έτσι. Εντάξει, που φοβάμαι ρε παιδιά, δεν ξέρω γιατί. Οκ, φεύγω. Γεια σας. Δεν θα σας ξαναενοχλήσουμε. Μόνο αυτό θέλαμε να πάρουμε. Ναι, γεια σας. Επίσης, ο Τζότζο και Ντόκα θα κάνει, μπορεί να κάνει Roblox. Μπορεί, δεν ξέρω. Δεν έχω τέτοιο. Stone. Ωραία. Πήραμε λίγο stone. Ναι, στο cobblestone. Ωραία. Φτιάξουμε τα πρώτα υλικά στο επόμενο επεισόδιο. Παιδιά, σε ώρα στο επόμενο επεισόδιο θα φτιάξουμε. Δεν θέλουμε. Θα φτιάξουμε στο επόμενο επεισόδιο το σπίτι. Sorry. Απλά έπρεπε. Τώρα, ναι, το φέρνεις, βάλτο. Κοιτάξτε τι θα κάνουμε ρε παιδιά τώρα αυτό το πράγμα. Εδώ. Απλά βάλτο. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Αφήστε μου ένα comment κάτω για να μου πείτε αν θέλετε να συνεχίσουμε τα επεισόδια. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.